τώρα αυτή τη στιγμή είναι στην αφετηρία του μαραθωνίου δρόμου. Αυτό το αγώνισμα που έχω αγαπήσει τόσο πολύ και έχει το μεγαλύτερο θρύλο γενικά στον αθλητισμό και μπορώ να πω ότι είμαι ευτυχισμένος που κάνω αυτό το αγώνισμα. Είναι το αγώνισμα που τουλάχιστον εμένα μου έχει διδάξει πάρα πολλά, μου έχει προσφέρει πάρα πολλές χαρές. Μέσα σε αυτό το αγώνισμα υπήρξαν στιγμές που ένιωσα ότι έχω ξαναγεννηθεί και οπωσδήποτε δεν βρίσκω λόγια να πω το πόσο όμορφο και πόσο ωραίο είναι αυτό το αγώνισμα.